Αρχίζω από εκεί που το άφησε ο Γιώργος Κουβαράς, γιατί πραγματικά βλέπουμε έναν διαφορετικό Τσίπρα, με διαφορετικό λόγο, λιγότερο διχαστικό, λιγότερο πολιτικό, και προφανώς βασίζεται πάνω στο πρόγραμμα το οποίο παρουσιάζει τώρα και το οποίο θεωρεί προφανώς ότι μπορεί να του δώσει ένα προβάδισμα εν ώψη της νέας κάλπης. Και θέλω να ρωτήσω, αξιολογήσατε στο ΣΥΡΙΖΑ ότι κάπου κάνατε λάθος, και αν ναι, πού ήταν αυτό και προσπάθησατε να το αλλάξετε? Ότι κάναμε λάθος είναι σαφέστατο. Σε καμιά περίπτωση δεν έχει ευθύνη ο ελληνικός λαός. Εμείς έχουμε την ευθύνη για το εκλογικό αποτέλεσμα. Αλλά σε ό,τι αφορά αυτό που είπατε για τον Πρωθυπουργό, ο Πρωθυπουργός είναι ένας Πρωθυπουργός με πολιτική γενναιότητα, ανέλαβε την ευθύνη από το πρώτο βράδυ και δεν κλείστηκε στο Μαξίμου, όπως λέγανε, ή δεν κόλλησε στην καρέκλα, όπως λέγανε κάποιοι άλλοι συνάδελφοί σας, και ότι θα εξαντλήσει την τελευταία μέρα. Όταν είδε ότι κινδυνεύει αυτό που καλά, ο ίδιος να το κάνουμε. Έλεγε, θα εξαντλήσει μέχρι την τελευταία μέρα, βέβαια. Συνταγματικά. Βεβαίως, αλλά όταν έχεις ένα τέτοιο πολιτικό μήνυμα, ναι, το λαμβάνεις υπόψη και προχωρείς. Το ένα λοιπόν είναι για την αλλαγή που είπατε, ότι βεβαίως και πάμε σε μια προσπάθεια να διατηρήσουμε τον ενάρρωτο κύκλο της οικονομίας. Και το δεύτερο, ότι πήραμε το μήνυμα των ευρωεκλογών, καταλάβαμε αρκετά από τα λάθη που έχουμε κάνει. Θα μας τα απαριθμίσετε. Μια νέα εκλογική μάχη με διαφορετικό περιεχόμενο. Δεν θα επαναλάβουμε αυτά που κάναμε την προηγούμενη περίοδο. Θα μας τα απαριθμίσετε αυτά που κάναμε. Κοιτάξτε να δείτε. Η αλαζονία του κυρίου Μπαλάφα πριν από. Κάτσε. Είμαστε έτοιμοι να μας απαριθμίσει τα λάθη. Περίμενε. Θα σας πω για την αλαζονία, γιατί είναι ένα περίεργο ερωτηματικό. Θέλω να απαντήσουμε σε αυτό. Σε ό,τι αφορά όμως σε αυτό που είπατε, εμείς αυτή τη στιγμή δεν θα βγαίνει το κάθε ένα στέλεχος ξεχωριστά να κάνει μία ανάλυση για το τι έφταξε. Τα όργανα μας, μόλις τελειώσει η εκλογική περίοδο, τώρα είμαστε σε εκλογική μάχη. Βεβαίως και θα δώσουμε πλήρη ανάλυση και θα κάνουμε ένα διάλογο για το τι ακριβώς έγινε. Επειδή όμως ακούμε διάφορες θεωρίες, όπως την καλόπιστη παρατήρηση του κ. Μαρκόπουλου ότι φταίει η αλαζονία του Α ή του Β στελέχους, χωρίς να δικαιολογούμε οποιασδήποτε και συμπεριφορές, οι ατομικές ατζέντες ή οι ατομικές στρατηγικές δεν έχουν σχέση στην αριστερά. Εμείς λειτουργούμε συλλογικά πάντοτε. Επειδή όμως ακούμε για τέτοιο πράγμα, κάποια στιγμή ας ακούσουμε μια αυτοκριτική από τη Νέα Δημοκρατία και από το Κινάλ, που κατηγορούν στελέχη μας για αλαζονικές συμπεριφορές, όταν έχουν στους κόλπους τους πολιτικούς, οι οποίοι διδάξαν σε αυτή τη χώρα το τι θα πει αλαζονία, το τι θα πει απαρέσκεια του πολίτη ή το τι θα πει να λειτουργώ χωρίς να δίνω συμμαχία του ίδιου μου το κόμμα. Αν χάσαμε εμείς γι' αυτό, γιατί κερδίσαν οι άλλοι που έχουν έτσι κάνει μεταπτυχιακά και διδακτορικά σε αυτά? Έχετε κάνει μία μίξη τώρα και με τις μεταγραφές θα τους ρωτήσουμε και γι' αυτό. Έχετε κι εσείς πολλοί από το παλιό πολιτικό σκηνικό, έχουν και αυτοί κάποιους οι οποίοι είχαν έρθει κοντά σας και επιστρέφουν τώρα. Αλλά εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι συγκεκριμένο τώρα που αφορά και τις εκλογές. Θεωρείτε λογικό να έχουν προκηρυχθεί εκλογές και να μην ξέρουν υποψήφοι την εκλογική τους περιφέρεια? Η κυρία Ρεπούση, θυμίζω, ας πούμε, ότι στις ευρωεκλογές τελικά, επειδή είχε αργήσει να ανακοινωθεί, είπε: εγώ τελικά δεν είμαι υποψήφια. Θα έπρεπε σε και εσείς τώρα μας είπατε ότι δεν ξέρετε τυπικά που θα είστε υποψήφιοι. Θα έπρεπε σε πάρα πολλά πράγματα να είμαστε πιο έτοιμοι. Από τις υποψηφιότητες των πολιτών μέχρι την ηλεκτρονική πλατφόρμα και πολλά άλλα. Αυτή η κυβέρνηση έχει κάνει πάρα πολλά αυτή την τετραετία. Αλλά καθυστερήσαμε σε πάρα πολλά ζητήματα. Ο Αλεξιάδης πρώτος σε πάρα πολλά, για να μην φάνει ότι κάνω κριτική σε κάποιους άλλους. Έχουμε όμως το επόμενο διάστημα να δείξουμε στους πολίτες το τι κάναμε εμείς και το τι κάνανε οι άλλοι. Και ευτυχώς αυτή η πολιτική μάχη θα είναι μια πολιτική μάχη επιχειρημάτων. Για παράδειγμα, στο επιχείρημα που ακούστηκε πριν για την οικονομία και ότι δεν πάει καλά η οικονομία, ας έρθει κάποιος να εξηγήσει πώς είναι δυνατόν να έχουμε πιάσει το 2018 το μεγαλύτερο ρυθμό ανάπτυξης σε σχέση με όλα τα προηγούμενα χρόνια. Το 2007 είχαμε να πιάσουμε το ρυθμό ανάπτυξης. Ή ας μας εξηγήσει κάποιος πώς είναι δυνατόν να λέει ότι δεν πάει καλά η οικονομία και κάθε μήνα να αυξάνονται. Ωραία. Σε θα μας απαντήσει τη στρατηγική. Πριν το Δημήτρη Μαρκόπουλο, θυμήθηκα τη φράση του κ. Κοτζιά στο φόρουμ των Δελφών, που είχε πει, και να το δω και συγκεκριμένα, που είχε πει ουσιαστικά για αυτή τη συνεκμετάλλευση και για να μην είμαστε μοναχοφάιδες στο Αιγαίο. Ήταν προφητική, θεωρείται, η φράση του κ. Κοτζιά? Ήξερε κάτι, έβλεπε, ας πούμε, τον Αύγουστο? Γιατί στρατιωτικοί, από όσο γνωρίζω, αρκετοί ξέραν ότι τον Αύγουστο τα πράγματα θα ζορίσουν. Πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε. Η αριστερά ήταν πάντα μια δύναμη πατριωτικής ευθύνης και σε καμιά περίπτωση εμείς δεν θα αφήσουμε πολιτικούς που έχουν ευθύνη για όσα έγιναν στα Ίμια, για όσα έγιναν με την υπόθεση ο Τσαλάν. Οπό, μην τα ξεχάσουμε αυτά. Τα Ίμια. Μισό λεπτό. Η λύση που έδωσε ο κύριος Σιμίτσης. Γιατί με διακόψατε, δεν θέλετε να την ακούσετε? Μα, ναι, μην τα πηδάμε ένα-ένα. Λέω τώρα, δεν θα αφήσουμε πολιτικούς που. Τι θέλατε, πόλεμο? Πολιτικές. Δεν κατάλαβα. Αυτό που έγινε στα Ίμια ήταν κάτι θετικό? Είπα εγώ για αυτό πόλεμο. Να μας εξηγήσετε. Υπάρχουν θετικό, πολιτικοί που έχουν ευθύνη για αυτά που γίναν στα Ίμια. Και αυτά που γίνανε με την υπόθεση ο Τσαλάν,
Δεν μπορεί τώρα να λένε, όπως πολύ σωστά το είπε ο κ. Στάκης, να βρούμε λύσεις όχι πάντα ευχάριστες. Αν είναι δυνατόν, κατά του Σιμίτη, όταν ο αντίπαλος. Μισό λεπτό. Όταν ο αντίπαλος. Ξεχνάτε τι έχει κάνει ο Κώστας Σιμίτης για την Κύπρο. Δεν θέλετε για να την ακούσετε, Ελλάδα, την Ελλάδα που είπαμε, τότε είχε αξιοπρέπεια και τώρα την πήρατε εκεί που είναι. Υπερασπίστε το δικαίωμά σας να μιλήσετε. Είπαμε να μην διακόψετε. Έκανα λάθος μάλλον. Έκανα λάθος. Θέλω λοιπόν με σαφήνεια να πω. Εμείς δεν συμφωνούμε στις τέτοιες λογικές. Τα θέματα των διαφορών με την Τουρκία δεν είναι διμερείς διαφορές. Υπάρχει το διεθνές δίκαιο και θα λυθούν στα πλαίσια του διεθνούς δικαίου. Και όσοι έχουν τη λογική να πάμε και να βρούμε με τους Τούρκους μια συμφωνία και να λύσουμε ένα θέμα. Ο κύριος Κοντζιάς. Ανοίξτε το κόμμα. Δεν γίνεται έτσι. Ο κύριος Κοντζιάς. Δεν γίνεται έτσι. Χάνει τον ιρμό του και μετά ξαναχάνει. Δεν χάνω εγώ κανέναν ιρμό. Απλά δεν καταλαβαίνουν οι ακροατές μας, οι τηλεθεατές, ό,τι λέμε. Στο θέμα λοιπόν το εθνικό, σαφέστατη γραμμή, είναι διεθνές ζήτημα και θα λυθεί σε διεθνές επίπεδο, όχι έτσι. Ακουστήκαν όμως σε κάποια άλλα πράγματα στον προηγούμενο γύρο, δεν θέλω να μείνω σιωπηλός. Σε ό,τι είπε ο κ. Μαρκόπουλος για τα λουκέτα και για τις ενάρξεις. Τα στοιχεία του 2018 είναι σαφέστατα. 32.000 ενάρξεις, 18.000 διακοπές. Πρώτη φορά από τότε που ξεκίνησε η κρίση. Και αν δούμε τα στοιχεία του 19 μήνα-μήνα, αυτό το πράγμα βελτιώνεται κάθε μήνα. Υπόθηκε τώρα κάτι άλλο. Άρα εσείς βλέπετε μια εικόνα βελτίωσης και επενδυτικά, αλλά κυρίως και στην αγορά. Υπάρχουν δηλαδή νέες επιχειρήσεις που ανοίγουν. Το έχω πει και άλλη φορά. Γιατί έχει σημασία και για τους τηλεθεατές μας να καταλάβουν. Το νούμερο είναι νούμερο, αλλά αν κλείνει ένα εργοστάσιο που απασχολεί 500 εργαζόμενους και ανοίγει κάποιος μια οίκια για τον εαυτό του, δεν είναι συγκρίσιμο. Το τελευταίο βιβλίο που διάβασα. Και επιχειρήσεις ανάγκης. Το τελευταίο βιβλίο που διάβασα για τις τράπεζες. Τα τυροπιτάδικα και καφετέρια. Του πατέρα Ματιαλινού. Ένα καταπληκτικό βιβλίο. Το αν είναι ένα βιβλίο καλό ή κακό, είναι μια υποκειμενική κρίση. Ναι, εντάξει, αλλά αυτό είναι αντικειμενικό που σας λέω. Ένα εργοστάσιο με μια οίκια. Το αν λοιπόν το 2018 είχαμε πολλές ενάρξεις ή διακοπές επιχειρήσεων, είναι αντικειμενικό. Άλλο το υποκειμενικό, άλλο το αντικειμενικό. Ποια είναι η αντικειμενική πραγματικότητα? Το 2018 είχαμε 32.000 ενάρξεις, 18.000 διακοπές. Και τον Ιανουάριο η διαφορά βελτιώθηκε, είχαμε πολύ περισσότερες, σχεδόν διπλάσιες ενάρξεις από διακοπές. Πέστε μου μια μεγάλη. Θα φτάσω, κύριε Μαρκόπουλε, να πω για τα προηγούμενα πρώτα. Ακούστηκε επίσης κάτι σε σχέση με τα επιδόματα. Εγώ καταλαβαίνω τον ναι μεν αλλά και τη δημοσιογραφική ικανότητα του κυρίου Μαρκόπουλου να το φέρνει γύρω-γύρω και να μην δίνει μια απάντηση ως προς το τι θα γίνει. Δεν θα κοπούν. Ήμουν καθαρός. Έχουμε ακούσει ένα σωρό δηλώσεις στελεχών του κυρίου Χατζηδάκη ή έχουν πει ένα σωρό. Μακάρι λοιπόν να υπάρχει μια σαφέστατη θέση. Είστε σοβαρός πολιτικός. Σας εκπομπούμε τώρα. Μην είσαστε fake news G's. Μακάρι να υπάρχει μια σαφέστατη δήλωση. Το ρόλο αυτών που πήγαιναν και έλεγαν κλείνει η ψαλίδα στην Ελλάδα. Διότι υπάρχουν δηλώσεις συγκεκριμένες και βίντεο. Μακάρι να υπάρχει μια δήλωση και εγώ μένω σε αυτό. Η αλήθεια, κύριε Μαρκόπουλε, δεν υπάρχει επίσημη θέση της Νέας Δημοκρατίας ότι θα κοπούν τα επιδόματα. Δεν υπάρχει. Στη συνέντευξη που έδωσε εδώ στον Γιώργο Κουβαρά, κύριε Αλεξέδη, επιτρέψτε μου. Στη συνέντευξη που έδωσε εδώ ο κ. Μητσοτάκης στον Γιώργο Κουβαρά, ήταν σαφέστατη η δήλωσή του ότι δεν πρόκειται να κοπούν επιδόματα. Και αν θέλουμε να είμαστε δημοσιογραφικά. Εσείς κόψατε τα επιδόματα χειρία, βεβαίως. Έτσι, να μην τα ξεχνάμε. Παράκληση. Ένα-ένα. Ο κύριο Μητσοτάκης παρατήρησε την κυρία Κεφαλογιάννη. Γιατί αν ξαναδεί κάποιο το βίντεο που είχε αναρτηθεί στο Αυγή. Δεν γίνεται έτσι. Εγώ δεν διακόπτω κανένα. Σας παρακαλώ να το ξαναδείξετε το βίντεο. Πουθενά δεν είναι το κεφαλαίο. Εάν ξαναδεί λοιπόν κάποιο το βίντεο στο avg.gr, καταλαβαίνει. Θέλω να πω όμως κάτι για το θέμα του διορισμού, γιατί έχει πέσει το τελευταίο διάστημα πολύ μελάνη και αυτό το ζήτημα. Μελάνη με τα παλιά δεδομένα, το τι γράφατε. Με τους διορισμούς ή τους μετακλητούς στη Βουλή, λέτε. Και με θα πω και για τα δύο. Θα τα πω για τα δύο. Ακούμε λοιπόν για τους διορισμούς και από ποιους το ακούμε. Ο κύριος Μαρκόπουλος, όχι με ευθύνη του ίδιου, έχει συνυποψήφιο στη Β' Πειραιά, οι οποίοι βγαίνουν εδώ και 150 χρόνια βουλευτές και έχουν κάνει στο θέμα του διορισμού και του ρουσφετιού, όχι μεταπτυχιακό και διδακτορικό, έχουν ανοίξει έδρα σε πανεπιστήμιο. Και βγαίνουν αυτοί και μας κατηγορούν εμάς για το θέμα αυτό, είναι δυνατόν. Και τώρα εσείς ζηλέψατε τη δόξα του. Σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο, σε καμία περίπτωση. Είδα σήμερα σε μεγάλο site, δεν θέλω να το πω εδώ, με τίτλο «Το πιο high ρουσφέτη, ο Τσίπρας διόρισε 4 άτομα στο γραφείο του για το επόμενο πρωθυπουργό». Site μέσα στα 5 με μεγαλύτερη επισκεψιμότητα. Όπου γράφουν και πολλοί συνάδελφοί σας. Στις Βρυξέλλες από εσάς. Τα εννοεί. Πράγματι την Παρασκευή τοποθετήθηκε ένας τέλεχος. Όχι. Με θητεία πολύχρονη. Όχι. Το πιο high ρουσφέτη, ο Τσίπρας διόρισε 4 άτομα στο γραφείο του για τον επόμενο πρωθυπουργό. Ναι. Αυτό είναι, όπως θα πει ο κ. Μαρκόπουλος, fake news, ψέματα. Είναι ψέμα. Αν διαβάσει κάποιος την ίδια την ανάρτηση, δεν θέλω να πω ποιο site είναι, έχει από πίσω το fake που φαίνεται ότι δεν υπάρχει διορισμός, είναι ψέμα ότι υπάρχει διορισμός. Είναι μετάταξη
μονίμων δημοσίων υπαλλήλων από μια υπηρεσία. Και γιατί του κατατάσσει μερικέ μέρε με τι εκλογέ. Πάμε σε αυτό λοιπόν. Όποιο διαβάσει αυτό, λέει αυτό έγινε προεκλογικά. Όποιο διαβάσει όμω και έχει μια ικανότητα, θα δει ότι υπηρεσιακό συμβούλιο περάσαν 14 Τρίτου ναι. και η απόφαση του Πρωθυπουργού βγήκε 22 Τετάρτου. Και αυτό βγαίνει κάποιο δημοσιογράφο και λέει ψέματα να περιμένει γιατί δεν μένεται στην ουσία του πράγματο και πάλι στο δημόσιο μέλλον. Αυτή είναι η ουσία του πράγματο. Η ουσία είναι λοιπόν ότι, ότι είναι ψέμα ότι διόρισε, είναι ψέμα ότι έγινε στην προεκλογική περίοδο. Και θέλω να κλείσω. Όχι, γιατί είπατε κάτι για το αγαπημένο μου θέμα. Μα δεν θα του σχολιάσω αφού ακούστηκε. Ποιο είναι το αγαπημένο θέμα. Για το αγαπημένο θέμα του Πασό και όσα ακουστήκανε. Ποιο είναι το αγαπημένο θέμα. Εγώ δεν έγινα ΣΥΡΙΖΑ, ούτε όταν ο ΣΥΡΙΖΑ έγινε κυβέρνηση, ούτε όταν έγινε πρωθυπουργός. Είμαι από τα ιδρυτικά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Τιμώ και σέβομαι αυτούς οι οποίοι αποφασίσαν από ένα διάστημα και μετά και βαδίζουμε μαζί και θα βαδίζουμε μαζί. Διότι πάμε να κάνουμε μια και μεγάλη. Και με την κυρία Κουλουρά μαζί όλοι. Με την κυρία Χρυσοβελώνη, όλοι οι ανελίτες, οι ακροδεξίοι. Αφήστε να τελειώσω τη φράση. Μα λέτε ότι τους σέβεστε. Τελειώσω τη φράση. Πολιτικά τι σχέση εμείς έχετε. Πάμε λοιπόν να κάνουμε με αυτούς ένα πολιτικά. Μεγάλο μέτωπο. Α, ακροδεξιό με αριστερό μαζί. Όλο μαζί. Αχταρμά. Και πρέπει να απαντήσετε εσείς τι θα κάνετε σε αυτό το μέτωπο. Κυρία Αλεξιάδη, με την κυρία Κουλουρά, την κυρία Χρυσοβελώνη και του ανέλικου. Είναι και πολύ μεγάλη και στι εθνικέ. Ή μεγάλη. Με ποιον θα συγκυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ τη στιγμή που η ΑΝΕΛ είναι εκτός και δεν θα κατέβουμε. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από αυτό. Εμείς με ποιον. Λέμε με ποιους δεν θα κάνουμε κυβέρνηση. Γιατί μάλλον κάτι χάος βλέπω στην περίπτωση κάτι που... Κάτι το οποίο αποφύγατε και οι δύο προηγουμένως. Για παράδειγμα δεν απαντήσατε κύριε Μαρκόπουλο με το κόμμα του κυρίου Βελόπουλου. Θα κάνατε κυβέρνηση. Δεν απαντήσατε σε αυτό. Η αλήθεια δεν το ρώτησα και λάθος μου. Το είχε απαντήσει ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Καλά κάνατε. Λέω εμείς έχουμε ξεκαθαρίσει με ποιους δεν θα κάνουμε. Δεν θα κάνουμε με δεξιά. Και ακροδεξιά κόμματα κυβέρνηση. Ωραία. Είναι σαφέστατο. Το δοκιμάσατε και δεν σας πέτυχε. Και είμαστε έτσι. Πάρα πολύ χαρούμενοι. Απαντήσει όμως τώρα, είμαστε εντάξει. Πάρα πολύ χαρούμενοι που το Κινάλ πήρε την τρίτη θέση. Είμαστε χαρούμενοι δηλαδή το ότι η Χρυσή Αυγή. Είναι λογικό αυτό. Όπως είμαστε και πολύ χαρούμενοι το ότι καταφέραμε και στηρίξαμε στη διάρκεια των εκλογών υποψήφιους δημάρχους από το χώρο των Κινάλ. Αλλού πετύχανε, αλλού όχι, αλλά είμαστε χαρούμενοι. Κάναμε τους καλά πήγατε. Σε ό,τι αφορά όμως το ζήτημα αυτό που είπατε για τη μετεκλογική συνεργασία, αυτό που έχουμε να δούμε μετά τις 7 Ιουλίου, αν θα βγούμε από την κρίση, από τα μνημόνια που μας οδηγήσαν οι δύο συγκεκριμένοι βγήκαμε, αλλά αν θα βγούμε από την κρίση, γιατί στην κρίση είμαστε ακόμα, με μια δεξιόστροφη, με μια αριστερόστροφη πολιτική. Εμείς λοιπόν είναι σαφέστατο ότι έχουμε μια αριστερόστροφη πολιτική, την καταθέτουμε στον κόσμο. Αυτή τη στιγμή αυτό γίνεται εκεί που έπρεπε να είμαι, αλλά από ευγένεια είμαι μαζί σας. Και ευχαριστώ για την προσοχή. Και κλείνεται και το μάτι στο Κινάλ. Θα πρέπει λοιπόν, βεβαίως, γιατί εμείς θεωρούμε ότι οι προοδευτικές δυνάμεις είναι να απαντήσουν. Ωραία, και η δύσκολη κοινά, απάντηση δεν τα λέγατε με το Κινάλ. Η δύσκολη απάντηση είναι ότι στα εθνικά θέματα, όπως ανέφερε και η κυρία Χρυστοφιλοπούλου και ο κύριος Μαρκόπουλος, εάν υπάρξει ζήτημα ευρύτερης συνένεσης, θα συμμετάσχετε σε κάποια προσπάθεια για το καλό της χώρας. Πάντα ή αρνείστε ότι με την έδρα πάντα η αριστερά, από την εποχή που έστειλε ο Ζαχαριάδης στην επιστολή της φυλακής της Κέρκυρας, ήταν υπέρ της συνένεσης. Άρα είναι σαφέστατο αυτό. Συνένεση όμως σε ποια κατεύθυνση. Με κριτήριο ότι εθνικά συμφέροντα βεβαίως. Αλλά εδώ πρέπει να δούμε. Όταν έχεις πολιτικούς στη Νέα Δημοκρατία που βάζουν στην άκρη το εθνικό συμφέρον και πηγαίνουν στην αρκομοσία του Ερντογάν, δεν είναι δυνατόν εμείς να συνεργαστούμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Αλλά ο Πρωθυπουργός πήγε στον Ερντογάν και πανηγύρισε και πολλά πολύ.